σε όλες και όλους. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή διαδικτυακή εκδήλωση Let's Go Java. Είναι απίστευτα ωραίο συναίσθημα να γράφεις κώδικα. Δηλαδή, σήμερα θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο δυνατόν για να καταλάβετε όσο περισσότερο μπορείτε και να μπείτε σε αυτόν τον τομέα. Θα πω δύο-τρία πράγματα για την ιστορία της Java. Αν εσύ για ακριβώς το ίδιο πράγμα αλλάξεις μια ονομασία, όταν θα πας εσύ να ξαναψάξεις τι έχεις κάνει, δεν θα το καταλαβαίνεις. Στη Java είναι η static και η non-static μέθοδοι. Η non-static πρέπει να αρχικοποιήσεις την κλάση σου και η static είναι που απλά είναι μια μέθοδος που απλά την καλείς από μια άλλη κλάση. Νομίζω ήταν από τα πιο μοναδικά webinar που έχω υπάρξει. Ευχαριστούμε. Γεια σας, καλό βράδυ.